καπετάνιο μου. Έτσι είναι τα πράγματα. Όπως τα λέω εγώ. Να με συμπαθάς, γέροντα. Μα δεν μ' άρεσε ο τρόπος που μιλάς για αυτό το παιδί. Περνούμε δύσκολους καιρούς και μια περισκεψία μπορεί να στοιχήσει τη ζωή χιλιάδων συνανθρώπων μας. Γνωρίζω την πείρα σου, αλλά το μυστικό γράμμα πρέπει να φτάσει σήμερα. Κι άλλον άνθρωπο πιο γρήγορο και έμπιστο από το Δήμο δεν γνωρίζω. Επιμένεις, βλέπω γέροντα, λες και έβαλες πείσμα. Επιμένω, καπετάνιο μου, γιατί έμαθα πως άνθρωποι μυαλό και φρόνηση, όπως ο Άντιμος Γαζής και ο Κοραής, δεν έκριναν ποτέ τον εαυτό τους άξιο να μοιηθούν τη φιλική εταιρεία και να αναλάβουν θέσεις. Και εμείς πάμε να μοιηθούμε τα παιδιά. Ο Γαζής και ο Κοραής δεν έγιναν φιλικοί επειδή πίστευαν πως δεν ήταν η ώρα για την ανάσταση του γένους. Εμείς όμως έχουμε άλλη άποψη. Γι' αυτό σε εξορκίζω στη φιλία μας. Άρχισα, είμαι έτοιμος. Άρχισα γιατί ερχόμενος εδώ έπρεπε να πω από το δασάκι. Άκουσα ποδοβολητά λόγων. Ποδοβολητά λόγων. Ναι, νόμιζα πως ήταν τελίδες. Τελίδες, τους είδες κατά που πήγαν. Πιστεύω πως πήγαν προς το μοναστήρι. Είπα να τους πάρω ξεπίσω, αλλά σκέφτηκα τη σημαντική μέρα που είναι σήμερα. Θύμω, παιδί μου, ξέρεις τι πρόκειται να γίνει απόψε. Ξέρεις τι βαριές ευθύνες έχεις πάρει στο λαιμό σου. Το ξέρω, παπά. Πες μου, παιδί μου, ότι δεν είσαι σε καμιά μυστική εταιρεία. Δεν είμαι σε καμιά άλλη μυστική εταιρεία εκτός από αυτή που μέλος θα γίνω απόψε. Κράτησε το με το αριστερό σου χέρι και γονάτισε. Το δεξί χέρι στην καρδιά και δώσε τώρα το μεγάλο όρκο. Ορκίζομαι σαν τίμιος άνθρωπος να συντρέψω με το νου, με την καρδιά και με το σώμα μου τη ελευθεριά, χωρίς να φοβηθώ μήτε φωτιά μήτε σίδηρο. Ορκίζομαι, πατρίδα μου, στα πικρά δάκρυα που έξα τόσους αιώνες, τα ταλέπορα παιδιά σου. Ορκίζομαι το όνομά σου να γίνει οδηγός σε κάθε μου πράξη. Αν ποτέ παραβώ τα ιερά μου χρέη, το όνομά μου να παραδίνεται. Στο αιώνιο ανάθεμα και στην κατάρα των ομογενών μου. Το αίμα μου να χυθεί, όπως χύνεται αυτή τη στιγμή αυτό το κρασί. Αμήν. Μπροστά στον αληθινό Θεό, σε δέχομαι ως μέλος της φιλικής εταιρείας. Υπόγραψε τον όρκο. Νομίζω πως ξαναγεννήθηκα, παπά μου. Δεν ξέρετε τι δύναμη μου δώσατε. Δεν φοβάμαι το θάνατο. Να πηγαίνουμε. Εγώ θα τραβήξω κατά την εκκλησία. Τέτοια ώρα δεν είναι σωστό. Θα πήγαν κατά εκεί οι τελίδες. Και αν πήγαν, θα πρέπει να έχουν φύγει. Πιστεύω πως ο Θεός θα μας προστατεύσει. Άστο και αυτό να καίει μέχρι το τέλος. Σταθείτε! Ποδοβολητό λόγου! Πρέπει να έρθω τη μεγάλη πόρτα. Μη στέκεστε εδώ. Θα δείχνουμε το μικρό πορτί που βγαίνει στο δάσος. Πάμε. Ωραία, Γιώργο. Άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε, ωραία. Απόψε μουρτάτη δεν είμαι Γιάουρης. Παναγία μου, βοήθησέ με. Οι άλλοι θα με περιμένουν. Αν ποτέ παραβώ τα ιερά μου χρέη, θα μου να χύνεται όπως γίνεται αυτή τη στιγμή αυτό το κρασί. Ένα παλικάρι 20 χρονών. Ένα παλικάρι 20 χρονών. Τα αρμάτα του δώσα για τον πόλεμο, τα αρμάτα του δώσα για τον πόλεμο. Πόλεμο δεν βρήκε πίσω γύρισε, πόλεμο δεν βρήκε πίσω γύρισε. Στα μισά του δρόμου νερό δίψασε, στα μισά του δρόμου νερό δίψασε.